Φίλες και φίλοι, καλή σας μέρα. Η ώρα των συνταξιούχων, εδώ, πάλι, μαζί σας, στο καθιερωμένο εβδομαδιαίο μας ραντεβού, ένα ραντεβού με την ενημέρωση για ασφαλιστικά ζητήματα, συνταξιοδοτικά ζητήματα, εργασιακά ζητήματα, παρέα εδώ με τον Νίκο Χατζόπουλο. Καλημέρα, Νίκο. Καλημέρα και περαστικά στην κυρία Γεννηματά. Πρέπει να ξεκινήσουμε έτσι, ναι. Είναι μια είδηση χθεσινοβραδινή. Έτσι, είναι μια είδηση χθεσινοβραδινή. Ελπίζω να ξεπεράσει αυτό το Γολγοθά. Και έτσι πρέπει να ξεκινήσουμε. Πρέπει να δώσουμε κι εμείς. Ασφαλώς. Ασφαλώς. Πρέπει να. Ξέρουμε από το 8 παλεύει αυτή. Ασφαλώς. Ασφαλώς. Και πρέπει να πούμε περαστικά. Πρέπει να τη ευχηθούμε ταχεία ανάρρωση. Εμείς αυτό θέλουμε. Από μέσα από την καρδιά μας να είναι καλά. Γιατί αυτοί οι αγώνες είναι αγώνες ζωής. Όλος ο κόσμος να έχει μια υγεία. Έτσι είναι, αυτές είναι μάχες ζωής, είναι αγώνες ζωής και πρέπει σε κάθε περίπτωση να στηρίζουμε αυτούς τους ανθρώπους. Περαστικά λοιπόν στη Φόφη Γεννηματά. Ξεκινήσαμε λίγο με έτσι, μια πιο δυσάρεστη ωσμή. Είμαστε υποχρεωμένοι να πούμε. Είμαστε όμως υποχρεωμένοι. Πάμε στα καθημά. Έχουμε πολλά, έχουμε ενδιαφέροντα. Έχουμε. Τι έχεις ετοιμάσει. Εδώ, εγώ τι έχω ετοιμάσει. Το δίκτυο τι έχει ετοιμάσει. Μόλις χθες μου είπες ότι έχουμε αλματώδη αύξηση των αποφάσεων που βγάζουν οι εφορίες. Έτσι. Πόσες φτάσαμε? Η ΑΔΕ. Πόσες φτάσαμε? Πρέπει να έχουν φτάσει περίπου 140. 140. Περίπου. Την περασμένη εβδομάδα είχαμε 5, 6, 7 πόσες ήταν. Δηλαδή. Και κάθε μέρα αυτό θα παραπλασιάσει. Βέβαια. Όσο οι συνταξιούχοι πηγαίνουν λοιπόν στην εφορία, ξεκινούν τη διαδικασία, πάνε στην ενδικοφανή, τόσο θα βγαίνουν αποφάσεις που τους δικαιώνουν. Όσο θα ακολουθούν τη διαδικασία του ασφαλώς. Θα παίρνετε πίσω τα χρήματά σας χωρίς να πληρώσετε ούτε ένα ευρώ. Πρέπει να το ξεκαθαρίσουμε. Μιλάμε για την περίπτωση εκείνη και που αφορά. Και μην ακούτε ανθρώπους που σας πλησιάζουν, να το πω απλά, και από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, που αυτοί δεν υπήρχαν τόσο καιρό, δεν το είχαν να δείξει καθόλου, να σας λένε ότι πρέπει να γίνει αυτό, αυτό, αυτό και να πληρώσετε. Πάμε λοιπόν εμείς να δώσουμε την κατεύθυνση. Λέμε τι απλά. Έχουμε? Έχουμε 95.000 συνταξιούχους. Τι υπέστησαν αυτοί οι συνταξιούχοι? Δέχτηκαν ραβασάκια το 20 στο σπίτι τους από την εφορία που τους επέβαλε πρόστιμο προς αύξηση για τα αναδρομικά που είχαν πάρει την περίοδο 9-14. Δεν φταίγαν σε κάτι. Καθυστέρησε το ταμείο να τους δώσει τη σύνταξη. Φτάσαμε λοιπόν στο σημείο σήμερα οι άνθρωποι αυτοί να δικαιώνονται. Δικαιώνονται μετά από παρεμβάσεις και του δικτύου. Έτσι. Δικαιώνονται μετά από παρεμβάσεις δικαστικές του δικτύου. Όχι. Μετά από αποφάσεις να το βάλουμε από την αρχή. Να το βάλουμε. Γιατί πρέπει να το αναλύσουμε. Θα το αναλύσουμε κάθε τετάρτη. Ασφαλώς. Γιατί πρέπει να ενημερώσουμε τους συνταξιούχους. Διαπίστωσα τη βδομάδα αυτή μέσα στο δίκτυο και από την Πέμπτη Παρασκευή, Δευτέρα, Τρίτη, που είχαν πάρα πολλοί κόσμος με αυτό το. Τη δικιά μας θέση, την οποία την διαβάζουν, βλέπουν, την το, έμαθαν. Βλέπουν το σποτάκι που βάζουν. Αγαπητοί φίλοι συνταξιούχοι, πρέπει να σας πω. Όσοι συνταξιούχοι υπέβαλαν από το 9 έως και το 14 έτη συνταξιοδότησης και καθυστέρησε το ταμείο να μας δώσει τη σύνταξη και μας έδωσε αναδρομικά και δεν μας έστειλε αναέτος τι έπρεπε να δηλώσουμε στην εφορία, ήρθε τέλος 19 το 20 και μας έστειλε τα περίφημα ραβασάκια σε όλους τους συνταξιούχους που δεν είχαν υποβάλει συμπληρωματικές δηλώσεις στην εφορία. Και δεν είχαμε υποβάλει γιατί δεν το γνωρίζαμε και όπως σας είπα προηγουμένως δεν μας είχαν στείλει και τα στοιχεία για να κάνουμε τη δήλωση αυτή. Ήρθε η εφορία, αμέσως εμείς είπαμε ότι αυτό είναι παράνομο. Γιατί είναι παράνομο? Δεν αρνούμαστε να πληρώσουμε, προς Θεού, για να μην παραξηγηθούμε. Είπαμε ότι είναι πενταετία και όχι δεκαετία η παραγραφή. Το είπαμε τότε με γραφά μας, κάναμε συγκεντρώσεις, το πολεμήσαμε μόνοι μας στο δίκτυο. Κανένας άλλος σύλλογος συνταξιούχων δεν το έχει αγγίξει. Κανένας. Επιτρέψτε μου να το λέω γιατί είναι ο αγώνας που κάνουμε και πρέπει, γι' αυτό είπαμε ότι πρέπει να μαζευτούμε όλοι και να γίνουμε μέλη του ενιαίου δικτύου συνταξιούχων. Αμέσως ήρθε οι τρεις αποφάσεις του ΣΤΕ, 6-16, 6-17, 6-18, οι οποίες λέγανε ακριβώς αυτό που λέγαμε και εμείς, ότι η παραγραφή είναι πενταετία και όχι δεκαετία. Τι έγινε τότε? Αμέσως εμείς φτιάξαμε ειδική αίτηση, την οποία την καταθέτει το ΜΕΛ, η συνταξιούχη, και σε τρεις μήνες που κατατίθεται στις αντίστοιχες εφορίες που ανήκει κατά ένας, σε τρεις μήνες, αν δεν μας απαντήσουν, στον τρίτο μήνα και μία μέρα, έχουμε ήδη έτοιμη την ενδικοφανή.
που γίνεται ενδικοφανή και μετά γίνεται η διαδικασία αυτή που σας είπαμε και σήμερα. Έχουν φτάσει περίπου 140 συνταξιούχους που η ΑΔΕ τους διάγραψε πρόστιμα, δικαιώθηκαν. Πρόστιμα, προσαυξήσεις και ναι. Τα πάντα. Από αυτό το κομμάτι διαγράφονται όλα. Μοναδική εκκρεμότητα είναι τα χρήματα που έχουν ήδη δώσει, έτσι. Έχουμε τέσσερις κατηγορίες. Α, μπράβο. Έχουμε τέσσερις διαφορετικές αιτήσεις. Είναι αυτοί που το έχουν πληρώσει όλα, είναι αυτοί που πληρώνουν δόσεις, είναι αυτοί που δεν έχουν πληρώσει καθόλου και κληρονόμοι. Αυτές είναι οι τέσσερις κατηγορίες. Και εκεί περιμένουμε να δούμε πώς θα ρυθμιστεί αυτή η διαδικασία. Έχουμε άνθρωποι που δώσαν χρήματα. Έχουμε αντίστοιχες αιτήσεις για καθέναν, γιατί αν είδατε που έχουν πάρα πολλοί συνταξιούχοι και τους έχουμε δώσει τα χαρτιά, ρωτάμε καθένα τι έχει κάνει. Άρα, όταν αυτό ολοκληρώνεται, η ΑΔΕ είναι υποχρεωμένη να κάνει αυτό που σας είπε προηγουμένως και ο Βασίλης. Τι σας είπε? Σας είπε ότι διαγράφεται όλο αυτό το πράγμα, όλο το χρέος, είναι μια τεράστια επιτυχία του ενιαίου δικτύου συνταξιούχων και σας λέω ότι γι' αυτό σας λέμε και πάλι και συνέχεια. Ότι και τα μηνύματα, γίνεται, και τα μηνύματα συνεχίζονται. Τα μηνύματα συνεχίζονται. Άρα, βλέπετε τα τηλεφωνά μας, βλέπετε το email μας, θέλω να μας ενημερώσετε, να σας ενημερώσουμε, να σας πούμε τι στοιχεία πρέπει να σας δώσουμε, όπως σας είπα προηγουμένως, για να έχουμε αυτή την τεράστια επιτυχία. Όπως είπε και ο Βασίλης προηγουμένως, είναι 95.000 κόσμος, 84 εκατομμύρια και 84 εκατομμύρια που έτσι δεν έπρεπε να μας τα αγγίξουν. Και τώρα αυτά θα επιστραφούν να κάνουν όλα, αυτή τη διαδικασία. Θα επιστραφούν όλα στους συνταξιούχους, έστω και κομμάτι-κομμάτι. Όλα θα επιστραφούν. Αυτοί που έχουν πληρώσει, θα σας πούμε εμείς τι θα κάνουμε. Έχουμε στρατηγικές. Μη φοβάστε. Και αυτοί που έχουν, και αυτοί που έχουν πληρώσει με δόσεις. Όχι σήμερα. Την άλλη εβδομάδα θα μας τα αποκαλύψεις. Όχι, θέλουμε σήμερα να ενημερωθεί ο κόσμος για να κάνει αυτή τη διαδικασία. Μάλιστα. Άρα, αφού είσαι έμπειρος, θα βάζεις και τα σποτάκια και βήμα, βήμα. Για να δούμε. Δεν είπες καλημέρα στα παιδιά όμως. Ξέχασα. Καλημέρα στα παιδιά του Δεκόλερ. Καλημέρα εδώ στους υπευθύνους τους που μας φιλοξενούν. Ασφαλώς. Έτσι πρέπει. Από εκεί πρέπει να ξεκινήσουμε. Ήταν παράληψη. Λοιπόν. Εγώ μου καλημέρα και να είσαι καλά. Τι έχουμε από εδώ και πέρα? Τώρα πού πάμε? Από εδώ και πέρα έχουμε το σάλο με τις συντάξεις χειρίας του ΝΑΤ. Ένα τεράστιο θέμα, φίλες και φίλοι. Δεν είναι το. Αναδείχνει. Δεν είναι μόνο του ΝΑΤ. Δεν είναι μόνο του ΝΑΤ. Όχι. Για πάμε παρακάτω λοιπόν. Για πες μας την αποκάλυψή σου. Κοιτάξτε να δείτε. Αυτό που λέει ο Βασίλης για τις 444.000 που έχει φτιάξει και τα. Βλέπω έχει φτιάξει και σποτάκια. Εγώ δεν έφτιαξα σποτάκια. Ο υπουργός μας έδωσε την ευκαιρία να φτιάξουμε σποτάκια. Δηλαδή έχουμε μας τύπο διάλογο ανάμεσα στον Υπουργό Εργασίας, στους εργαζόμενους του ΕΦΚΑ και στον διοικητή του ΝΑΤ. Να ξεκινήσουμε στους τρεις πρωταγωνιστές. Και κοίταξε, μετά να πάμε. Θα πάμε και εκεί. Θα πάμε και εκεί, αφού πρώτα κάνουμε τον σχολιασμό που πρέπει. Okay. Γιατί εδώ τι έχουμε? Εδώ έχουμε ένα θέμα που αναδείχθηκε, φίλες και φίλοι, την περασμένη Παρασκευή. Ξυπνήσαμε την περασμένη Παρασκευή και βλέπουμε στα social media τον Κωστή Χατζηδάκη, τον Υπουργό Εργασίας, έξαλλο. Δεν κρατιέται. Να επιτίθεται στους εργαζόμενους του ΕΦΚΑ και ψάχναμε να βρούμε τι έγινε επιτέλους. Διαπιστώσαμε ότι η επίθεση αυτή που έγινε αφορούσε τις συντάξεις χειρίας του ΝΑΤ που δεν εκδόθηκαν. Ευθέως ο Υπουργός Εργασίας κατηγορούσε τους εργαζόμενους και τους αποκαλούσε γραφειοκράτες και έλεγε επιτέλους κάντε αυτά που πρέπει για να βγουν οι συντάξεις. Στο σκέλος αυτό με τις συντάξεις χειρίας είχε και δίκιο, με την έννοια ότι πρέπει να βγουν αυτές οι συντάξεις. Δεν είναι μόνο αυτό. Όμως κατηγορούσε εργαζόμενους και ψάχναμε να βρούμε αν έφταιγαν όντως αυτοί οι εργαζόμενοι. Κάποια στιγμή στην ανάρτησή του λέει ότι φτάσανε στο σημείο οι εργαζόμενοι να αρνούνται να παραλάβουν τους φακέλους και εκεί αρχίσαμε και εμείς να το ψάχνουμε. Να λέμε, φτάσανε εκεί οι εργαζόμενοι επιτέλους, τόσο τέτοια αναργησία πια. Και τι διαπιστώσαμε? Ότι οι φάκελοι αυτοί ποτέ δεν πρωτοκολλήθηκαν. Και ποιος το αποκάλυψε? Μα ο ίδιος ο διοικητής του ΝΑΤ. Εμέσως πλην σαφώς, ούτε καν εμέσως. Είπε ο άνθρωπος ότι δεν υπήρξε ποτέ πρωτοκόλληση φακέλων. Μόνο συνεννόηση εντός εισαγωγικών ανάμεσα στις υπηρεσίες, η οποία συνεννόηση τέλος πάντων έγινε έτσι όπως έγινε και υπάρχει αυτό το πρόβλημα. Τελικά, φίλες και φίλοι, αποδεικνύεται ότι το πιθανότερο είναι οι φάκελοι αυτοί του ΝΑΤ με τις επίμαχες συντάξεις χείριας να είναι ελλιπείς. Για την ακρίβεια, ελλιπέστατοι. Και όπως απέδειξε η δημοσιογραφική σκαπάνη και η έρευνα, τι που καταλήξαμε, δεν είναι μόνο 444 οι συντάξεις χειρίας στο ΝΑΤ που έχουν πρόβλημα. Εκείνη το θέμα. Αλλά είναι 10.000! Εκείνη το θέμα. 10.000 συντάξεις που έχουν εκδοθεί
και οι οποίες έχουν λοιπή στοιχεία. Έτσι. Και τι γίνεται με αυτές τις συντάξεις? Πώς δίνονται αυτές οι συντάξεις? Τι πρέπει να γίνει για να διαπιστώσουμε αν όντως σωστά δίνονται αυτές οι συντάξεις ή αν πρέπει να γίνουν αλλαγές? Τεράστιο θέμα. Να μην τα λέω όμως όλα εγώ. Πρέπει να δώσω το λόγο και σε σένα. Μα. Γιατί εδώ ο κύριος Χατζηδάκης τους έριξε στην πυρά τους εργαζόμενους, έτσι. Δηλαδή τους δίκασε κιόλας. Έχει, ο κύριος Χατζηδάκης έχει πάθει πανικό. Αυτό φαίνεται πλέον και από τα τρία στοιχεία που έχεις βάλει και θα φτάσουν και σε αυτά τα στοιχεία, βέβαια. Α, δεν τα έχουμε και εδώ όμως οι εργαζόμενοι αντέδρασαν. Εντάξει. Και αντέδρασαν δυναμικά. Και... Εχθές, Τρίτη, φίλες και φίλοι, και οι εργαζόμενοι και περίμεναν τον κύριο Χατζηδάκη στην Αχαρνών. Και δεν πήγε. Αρνήθηκε να πάει. Τον περίμεναν. Ήταν προγραμματισμένο να πάει σε κτίριο του Αχαρνών, στο Αχαρνών 27. Ένα κτίριο που, αν θυμάστε, το καλοκαίρι είχε πολλά κρούσματα κορονοϊού. Ναι, ναι. Και ήθελε να το επισκεφθεί. Καλά έκανε να το επισκεφθεί, βέβαια, με το διοικητή του κ. Δεφεξή. Το έμαθαν οι εργαζόμενοι και πήγαν και του την έστησαν. Για να του ζητήσουν το λόγο ουσιαστικά. Να του πούνε, τι είναι αυτά που κάνει, γιατί μα φτάνει στα άκρα, γιατί φέρνει του πολίτε απέναντι από εμά. Μιλάμε ότι έχουμε κρούσματα, θα αναφερθούμε και σε αυτά. Αυτά δείτε. Έχουμε κρούσματα επιθέσεων, έτσι. Το θέμα, αυτά είναι κανιβαλισμός. Το θέμα είναι αλλού. Και πρέπει να τα προσέχουμε. Η γνώμη δικιά μου είναι αλλού το θέμα και θα πω τρεις λέξεις για να πάμε μετά και στον καλεσμένο μας. Ασφαλώς. Ακούστε. Εδώ διαπιστώσαμε κάτι το οποίο δεν το γνωρίζαμε ή μάλλον το γνωρίζανε από ό,τι φαίνεται οι εργαζόμενοι στο ΕΕΦΚΑ και δεν το είχαν βγάλει προς τα έξω. Τι εννοώ δηλαδή? Όταν έγινε ο νόμος Κατρούγκολε, έπρεπε να γίνει επανυπολογισμός σε όλες τις συντάξεις. Το ΝΑΤ είχε 60.000 συνταξιούχους. Στους 50, με τα στοιχεία που παρουσιάζουν και ήδη εργαζόμενοι και η διευθύντρια του ΝΑΤ, πρέπει να δούμε συγχαρητήρια για τη διευθύντρια που. Η οποία δέχτηκε και την επίθεση, έτσι. Δέχτηκε την επίθεση έτσι. Και αντέδρασε. Και αντέδρασε, αντέδρασε. Ως προς την αλήθεια. Και όχι απλά αντέδρασε. Προς την πραγματικότητα. Και όχι απλά, αλλά άφησε ανοιχτό και το ενδεχόμενο να πάρει το ρόλο της και η δικαιοσύνη στην υπόθεση. Πάμε. Αφού δεν μπορούσαν αυτές τις 10.000 να τις δουν, να τις επεξεργαστούν. Γιατί είχαν λοιπή στοιχεία. Θα δούμε για ποιο λόγο. Αναγκάστηκαν και έφεραν το 40. Τον νόμο 48-26 τον τελευταίο 21. Νόμο είναι ο νόμος με την επικουρική σύνταξη, ναι, ναι, και εκεί πέρασε ανθρωπολογία. Μπράβο, είναι ο νόμος το 78, το 78 άρθρο που τι λέει? Ότι οι συντάξεις του ΝΑΤ δεν χρειάζεται να κάνει επανυπολογισμό. Ακριβώς επειδή για ποιες, για τις 10.000 που αναφέρουν ήδη οι εργαζόμενοι. Πάμε τώρα. Και εμείς κάνουμε ένα απλό ερώτημα, το οποίο θα το στείλουμε μάλλον αύριο, και ερώτηση στον κύριο Χατζηδάκη, γιατί τα χαρτιά τελικά μένουν. Κύριε Χατζηδάκη, οι 10.000 που ψηφίσατε τη διάταξη, υπάρχουν οι φάκελοι? Αν υπάρχουν οι φάκελοι, υπάρχουν μέσα στοιχεία των συνταξιούχων? Υπάρχουν οι συντάξεις μέσα αποδοχές? Υπάρχουν τα αίτια ασφάλισης? Πώς βγήκαν λοιπόν? Τα λένε και οι εργαζόμενοι. Πώς εκδόθηκαν αυτές? Τα λένε και οι εργαζόμενοι. Εμείς θα το ρωτήσουμε, κοιτάξτε να δείτε. Ο ρόλος του ενιαίου δικτύου είναι ξεκάθαρος. Να παρακολουθεί και να ρωτάει. Είναι υποχρεωμένος ο κ. Χατζηδάκης, γιατί αυτός το άνοιξε το θέμα. Άνοιξε με τις 444, δεν είναι 444, είναι 10.000. Απλώς είχε μπερδευτεί, είναι η πολιτική, πολιτικό το μπερδεμά του. Κάθε εβδομάδα πάει από το κακό στο χειρότερο. Δεν έχει μία σειρά το Υπουργείο από τότε που ήρθε. Του είχαμε πει στην εκπομπή μας, αν θυμάσαι, διέλυσε στην Ολυμπιακή, διέλυσε στη ΛΑΡΚΟ, τη ΔΕΗ. Δεν θα μπορέσει να διαλύσει τη δημόσια κοινωνική ασφάλιση. Η δημόσια κοινωνική ασφάλιση δεν είναι ένα κουμπί όπως ήταν στη ΔΕΗ και σταματά στο ρεύμα. Εδώ είναι ζητήματα. Η ασφάλιση δεν τη γνωρίζετε, δεν την ξέρετε. Μπαίνετε κομμάτια-κομμάτια την οποία δεν μπορείτε να βγείτε από τα διέξοδα. Ούτε με τους λογιστές, ούτε με τους δικηγόρους, ούτε με τίποτα δεν θα τις βγάλετε. Δεν θα βγείτε από αυτό το αδιέξοδο, αλλά εσείς ο σκοπός σας είναι απαξίωση της δημόσιας κοινωνικής ασφάλισης για να τη διαλύσετε. Πιστεύω, η γνώμη δική μου είναι, ότι δεν θα προκάνετε που λένε και στην Καλαμάτα. Οι εργαζόμενοι λοιπόν, αντιδρώντας, εύλογα αντιδρώντας, έτσι, αφού δέχτηκαν επίθεση, δίκαιο άδικο το εξετάζουμε, αλλά ήταν εύλογο όταν δέχεις επίθεση να αντιδράσεις. Ζήτησαν από τον κύριο Υπουργό να ζητήσει δημόσια συγγνώμη. Τον περίμεναν γι' αυτό. Από ό,τι φαίνεται, θα υπάρξουν και άλλες δυναμικές κινητοποιήσεις. Πάμε εμείς, εάν είμαστε έτοιμοι, να δούμε μία-μία τις κάρτες που έχουμε ετοιμάσει, που ουσιαστικά είναι το χρονικό με τα σκληρά λόγια που υπόθηκαν και τις απαντήσεις που
που δόθηκαν αρμοδίως. Στην πρώτη-πρώτη κάρτα, στην πρώτη-πρώτη κάρτα, την περασμένη Παρασκευή, στην ανάρτηση που έκανε στο Facebook ο κύριος Χατζηδάκης, λέει σε κάποιο σημείο επιλέξει. Αναφερόμενος στους συνταξιοδικούς φακέλους των 444 συντάξεων του ΝΑΤ. Πρόκειται για έτοιμους συνταξιοδικούς φακέλους από τις υπηρεσίες του ΝΑΤ, τους οποίους αρνούνται οι υπηρεσίες του ΕΦΚΑ να παραλάβουν. Αυτό είναι πολύ χοντρό. Αυτό δεν αποδείχεται. Είναι πολύ χοντρό. Αποδείχεται, είναι ψέμα. Όταν λοιπόν το λέει αυτό το πράγμα. Αποδείχθηκε αυτό μετά. Για να δούμε παρακάτω. Για να δούμε λίγο παρακάτω. Μάλλον να μην πούμε ψέματα. Η αποτύπωση κατάστασης. Προφανέστατα. Οι συνταξιούχοι θα το καταλάβουν. Και οι υποψήφοι συνταξιούχοι. Προφανέστατα, αυτό είναι μια πολύ πολύ βαριά καταγγελία. Έτσι. Το θέμα είναι αν ισχύει αυτή η καταγγελία. Οι εργαζόμενοι απάντησαν 48 ώρες μετά. Με επίσημη ανακοίνωση, η δεύτερη διεύθυνση Πειραιά, που υπάγεται στον ΕΦΚΑ και όπου ουσιαστικά εκεί καταλήγουν οι φάκελοι του ΝΑΤ, απαντάει επισήμως και λέει μεταξύ άλλων: παρακαλούμε τον ΝΑΤ και τον πρόεδρό του να κοινοποιήσει το πρωτόκολλο και την ημερομηνία παραλαβής από την υπηρεσία μας των εν λόγω φακέλων. Ουσιαστικά, εμέσως πλην σαφώς, η υπηρεσία λέει ότι εδώ δεν παρελήφθηκαν ποτέ φάκελοι, δεν μας τους στείλατε. Αφού δεν μας τους στείλατε, πώς θα τους παραλάβουμε? Λόγια του αέρα. Πώς θα βγάλουμε? Και έρχεται λίγες ώρες μετά, τη Δευτέρα το απόγευμα, επισήμως ο διοικητής του ΝΑΤ, ο κύριος Κώστας Τσακαρόπουλος, τον οποίο πρέπει να πούμε ότι εμείς τον καλέσαμε και στην εκπομπή, έτσι, και πολύ ευγενικά αρνήθηκε ο άνθρωπος, για όνομα του Θεού, δεν έχουμε τέτοιο πρόβλημα. Εμείς θα καλέσουμε. Ευγενέστατο ήταν. Ακριβώς, εμείς δίνουμε βήμα σε όλους. Δίνουμε βήμα σε όλους. Αφήστε όλα τα, όλα τα λουλούδια να αρθήσουν. Λοιπόν, βγαίνει λοιπόν ο κύριος Τσακαρόπουλος, απαντάει στους εργαζόμενους του ΕΦΚΑ και λέει για το επίμαχο σημείο. Λέει, σημειώνεται ότι αυτές οι συνεννοήσεις, άρα έκανε λόγια για συνεννοήσεις, μέχρι σήμερα δεν γίνονται με ανταλλαγή πρωτοκολλημένων εγγράφων, αλλά κατά βάση τηλεφωνικά ή και με άμεση διαζώσεις, επικοινωνία και συνεργασία μεταξύ των υπαλλήλων του ΝΑΤ και του ΕΦΚΑ. Εντάξει. Εδώ η επιστήμη σηκώνει τα χέρια ψηλά. Ουσιαστικά, ο πρόεδρος του ΝΑΤ αδειάζει τον πολιτικό του προϊστάμενο, αδειάζει τον Υπουργό Εργασίας και του λέει εμέσως πλην σαφώς, κακώς αναφέρθηκες σε έγγραφα που έπρεπε να είχαν παραλυφθεί, γιατί αυτά τα έγγραφα δεν λειτουργούν έτσι. Άρα δεν ξέρεις τι γίνεται. Δεν ξέρεις πώς λειτουργεί η διαδικασία. Δεν λειτουργούμε βάσει πρωτοκόλλου. Κάνουμε απλώς συνεννοήσεις. Μέσω τηλεφώνου. Να σου στείλω τη σύνταξη. Όχι, μην μου τη στείλεις. Γιατί δεν είναι έτοιμος ο φάκελος. Μα να σου τη στείλω τη σύνταξη. Μα δεν είναι έτοιμος ο φάκελος. Συγγνώμη, πού ζούμε? Τι καταστάσεις? Έτσι βγαίνουν οι συντάξεις. Έτσι περιμένουν όχι. Οι συνταξιούχοι ένα όχι. Και δύο και τρία έτη να πάρουν τις συντάξεις τους. Έτσι περιμένουν. Αυτές είναι συντάξεις χειρίας, μισό λεπτό. Αυτές είναι συντάξεις χειρίας. Δεν είναι μόνο χειρίες, είναι και δικαιολογίες. Για τις συγκεκριμένες που έγινε ο ντόρος. Είναι συντάξεις χειρίας. Έτσι βγαίνουν οι συντάξεις χειρίας που από το 16 και μετά, φίλες και φίλοι, όπως θα μας τα πει και ο καλεσμένος μας που τον έχουμε σε λίγο εδώ. Από το 16 και μετά δεν γίνεται να βγουν αυτές οι συντάξεις. Γιατί δεν υπάρχει λογισμικό, γιατί δεν υπάρχουν στοιχεία. Πέντε χρόνια. Ακριβώς. Όλοι οι υπουργοί και όλες οι κυβερνήσεις που παρήμεναν αυτή την πενταετία είναι υπόλογες. 44 είναι οι και είναι παραπάνω, φυσικά είναι 10.000. Τι είναι αυτά τα πράγματα? Θα το δούμε. Εμείς θα κάνουμε ερώτηση και αναγκάζονται. Και θα μας απαντήσει ο λαλίστατος κύριος. Κατά τα άλλα. Και αναγκάζονται οι εργαζόμενοι να βγάζουν στη σέντρα ουσιαστικά τον πολιτικό του προϊστάμενο και να λένε φέρε μας το πρωτοκόλλο. Πού είναι το πρωτοκόλλο? Έτσι ακριβώς. Δηλαδή, φάκελοι για να απονεμηθούν συντάξεις που δεν έχουν πρωτοκολληθεί, δεν έχουν μεταφερθεί από τη μία υπηρεσία στην άλλη, από το ένα κτίριο στο άλλο, που θα κανονικά. Και να πούμε, θα έπρεπε να φεύγουμε το πάτημα ενός κουμπιού, δεν θα έπρεπε να υπάρχουν φάκελοι. Και τη δύναμη είναι αυτά τα πράγματα. Και να πούμε και τη δύναμη των, αλλά για όλα αυτά κάποιος άλλος. Των εργαζομένων που βγάλανε ανακοίνωση καταπληκτική. Ναι, φυσικά. Φυσικά. Συγχαρητήρια στα παιδιά αυτά. Αν μη τι άλλο, έδειξαν θάρρος. Θάρρος και είπαν την πραγματικότητα. Και από την εκπομπή μας πρέπει να πούμε συγχαρητήρια, παιδιά. Θες να σου πω τι έχει γίνει λοιπόν από την Παρασκευή και μετά? Να το πούμε. Να πούμε μια άλλη αποκάλυψη εδώ στην εκπομπή μας την Παρασκευή και μετά. Περιστατικό στην Αγίου Κωνσταντίνου, φίλες και φίλοι, στα κεντρικά του ΕΦΚΑ. Περιστατικό με υποψήφιο συνταξιούχο, ο οποίος πήγε απέναντι στον Κισέ από εργαζόμενο και στον πανικό του, γιατί αυτό είναι πανικός. Πήγε να βουτήξει από τον όροφο και τον πιάσαν τελευταία στιγμή. Πήγε να αυτοκτονήσει. Πήγε να αυτοκτονήσει γιατί δεν εκδίδεται τη σύνταξή του. Και άρχισε να βρίζει και να φωνάζει και να ορίεται λέγοντας ο Χατζηδάκης θα σας απολύσει. Καταλαβαίνουμε που οδηγείται η κατάσταση. Αυτός είναι κανιβαλισμός. Θα θρηνήσουμε θύματα. Χατζηδάκη, και είναι κρίμα.
Αλλά και είναι κρίμα. Δεύτερο περιστατικό, γιατί κάποιοι εδώ πέρα κάνουν ρεπορτάζ. Δεύτερο περιστατικό, στο ΙΚΑ στα Καμίνια. Τα γνωρίζουν αυτά στον ΕΦΚΑ. Στο ΙΚΑ στα Καμίνια. Με άλλη περίπτωση συνταξιούχου, ο οποίος μάλλον πρέπει να ήταν και σωματώδης, ο οποίος πήγε εκεί και ζήτησε το λόγο και στα νεύρα του επάνω έριξε μια μπουνιά και ένα γυάλινο τζάμπι ήταν πίσω, το σπάσε, το έκανε θρύψαλα. Και ένας θεός ξέρει πώς γλίτωσε ο ίδιος στο νοσοκομείο. Και η τριγύρω του φυσικά. Εκεί πάμε. Έτσι θα βγαίνουν οι συντάξεις. Έτσι θα απονέμονται. Εκεί οδηγείται η κατάσταση. Εγώ πιστεύω, για να κλείσουμε, κρίμα, να πάμε στον καλεσμένο μας. Βεβαίως. Πρέπει να σας πω ότι την ευθύνη δεν την έχει ο κύριος Χατζηδάκης. Την έχει ο κύριος Μητσοτάκης. Γιατί ο κύριος Μητσοτάκης διόρισε υπουργό τον κύριο Χατζηδάκη για να κάνει όλα αυτά που βλέπετε. Είδατε τι είπε. Πήγε να πέσει από τον πέμπτο όροφο. Γιατί αυτό και απειλούσε τους εργαζόμενους ότι φταίτε εσείς και όχι ο Χατζηδάκης. Αυτό προσπαθεί να κάνει με τα μέσα μαζικής ενημέρωσης που ελέγχει. Και κάτι άλλο που δεν το είπες. Είναι ντροπή. Γιατί τα μέσα μαζικής ενημέρωσης από την Παρασκευή μέχρι σήμερα δεν βγάλανε και εμάς να ακουστεί και η άλλη άποψη? Δεν θέλουν άλλη άποψη. Θέλουν το ψέμα, το ψέμα, το ψέμα. Το ψέμα, είπαμε, έχει μικρά πόδια. Ασφαλώς. Εμείς έχουμε τον Δημήτρη τον Αντωνακάκη, ο οποίος είναι πρόεδρος της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας των Εργαζομένων στο ΙΚΑ, ο οποίος εκτός όλων των άλλων, η οργανική του θέση είναι στη Β' Διεύθυνση Πειραιά. Δηλαδή η δουλειά του, το αντικείμενό του είναι αυτές οι συντάξεις. Τον καλέσαμε, δέχτηκε να έρθει στην εκπομπή, δέχτηκε να σχολιάσει τις καταστάσεις που συνέβησαν τις τελευταίες μέρες με τον Υπουργό, με τους εργαζόμενους, με τον Πρόεδρο του ΝΑΤ, να δούμε τι γίνεται. Μας έδωσε απαντήσεις για τα ζητήματα του ΝΑΤ ειδικά και των συντάξεων και όχι μόνο, αλλά και ευρύτερα για το τεράστιο πρόβλημα των συντάξεων που υπάρχει αυτή τη στιγμή και της απονομής συντάξεων και γιατί καθυστερεί η διαδικασία τόσο πολύ και για τόσο μεγάλο χρονικό διάστημα και δεν μπορεί να διορθωθεί αυτή η διαδικασία με τίποτα. Και τι δεν θέλουν. Προφανώς, προφανέστατα. Και αν είμαστε έτοιμοι. Αν είχαν κρατήσει τα 680, πόσο πάμε, 686 άτομα. Με τα 18 μήνες, σήμερα αυτό το θέμα θα έχει λυθεί. Το αναλύσαμε εκπομπή μας. Και μιλήσαμε και τον εκπρόσωπο των εργαζομένων εκεί. Ναι. Τον είχαμε στην εκπομπή. Ναι. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Ας παρακολουθήσουμε λοιπόν τον κύριο Αντωνακάκη. Φίλες και φίλοι, η εκπομπή μας νομίζω σας έχει αποδείξει εδώ και περίπου ένα χρόνο που βγαίνουμε στον αέρα, ότι δεν κρύβεται, ότι αναδεικνύει τα θέματα και φροντίζει να έχει όσο γίνεται πιο συνολική παρουσία επί κρίσιμων ζητημάτων. Στο πλαίσιο αυτό, ο σημερινός μας καλεσμένος είναι ο Δημήτρης Αντωνακάκης, τον οποίο τον ευχαριστούμε θερμά για την παρουσία του εδώ. Ο κύριος Αντωνακάκης είναι πρόεδρος της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας των Εργαζομένων του ΙΚΑ και το φλέγον ζήτημα που σήμερα θα συζητήσουμε αφορά την κόντρα που ξέσπασε προημερών ανάμεσα στον Υπουργό Εργασίας, τον κύριο Χατζηδάκη, και τους εργαζόμενους του ΕΦΚΑ με αφορμή τις συντάξεις χειρίας του ΝΑΤ. Σημαντικό θέμα, κύριε Αντωνακάκη. Σας ευχαριστούμε πολύ που είστε εδώ. Εγώ σας ευχαριστώ, κύριε Αγγελόπουλε, για την πρόσκληση που μας κάνατε. Πριν ξεκινήσουμε, θέλω να ενημερώσω τους τηλεθεατές μας ότι εμείς, στο πλαίσιο της πλουραλιστικής ενημέρωσης, είχαμε ζητήσει και από τον διοικητή του ΝΑΤ να παρευρίσκεται, τον πρόεδρο του ΝΑΤ, τον κύριο Τσακαρόπουλο, εάν θέλει να συμμετέχει στη συζήτηση, αν θέλει να μας παραχωρήσει συνέντευξη. Πολύ ευγενικά ομολογουμένως, εκείνος αρνήθηκε, έκρινε ότι δεν ήταν σκόπιμο αυτή την περίοδο. Εμείς πάντως το βήμα εδώ το έχουμε ανοιχτό προς όλες τις πλευρές. Κύριε Αντωνακάκη, για το θέμα μας. Οι συντάξεις χειρίας από μόνες τους είναι ένα πολύ ευαίσθητο ζήτημα. Βγαίνει λοιπόν στη δημοσιότητα ότι 444 συντάξεις αυτού του τύπου, συντάξεις χειρίας από το ΝΑΤ, δεν έχουν εκδοθεί. Και κατηγορούνται οι εργαζόμενοι, ευθέως κατηγορούνται από τον Υπουργό Εργασίας, τον κύριο Χατζηδάκη, με ανάρτησή του στα social media, ούτε λίγοτε πολύ του χαρακτήρισε γραφειοκράτες, ότι ευθύνονται οι εργαζόμενοι γι' αυτό. Τι το απαντάτε? Στον κύριο Υπουργό, όπως επανειλημμένα του έχουμε πει, πρέπει να ενημερώνεται και μετά να κάνει αυτή την επίθεση απέναντι στους εργαζόμενους, η οποία έλαβε χώρα την περασμένη Παρασκευή, ο κ. Χατζηδάκης, με απρεπή φρασολόγιο και λέξεις που είπε απέναντι στους εργαζόμενους, αποδείχθηκε ότι ήταν μία προβοκάτσια η οποία είχε στηθεί από το Υπουργείο Εργασίας με συνεννόηση με τον κύριο Πρόεδρο του ΝΑΤ
για να συκοφαντήσουν τους εργαζόμενους στον ΕΦΚΑ. Οι 444 περιπτώσεις θανάτου αφορούν συντάξεις οι οποίες εκδόθηκαν μετά το 2016. Υπήρχαν προβλήματα να εκδοθούν οριστικές αποφάσεις καθώς δεν υπήρχε το λογισμικό, και ένα άλλο το οποίο δεν μπορούσε να ολοκληρωθεί η σύνταξη αυτή είναι ότι δεν υπήρχαν οι συντάξιμες αποδοχές μέσα στους ασφαλιστικούς φακέλους. Για αυτές τις απουσίες στους ασφαλιστικούς φακέλους που είναι κρίσιμες για να βγει μια σύνταξη, ποιος ευθύνεται? Η υπηρεσία του ΝΑΤ. Η υπηρεσία του ΝΑΤ. Βεβαίως. Στην περίπτωση αυτή όμως καταγγέλθηκαν οι εργαζόμενοι. Βγήκε, αν δεν κάνω λάθος, η ανακοίνωση και από την δεύτερη διεύθυνση των εργαζομένων στον Πειραιά. Αν δεν κάνω λάθος, η οργανική σας θέση είναι εκεί. Άρα τα ξέρετε τα θέματα από μέσα και ως υπάλληλος του ΙΚΑ, όχι μόνο ως πρόεδρος του σωματείου. Και όχι μόνο αυτό. Οι εργαζόμενοι πήγαν ένα βήμα παραπέρα. Κατήγγυλαν ότι τελικά δεν είναι 444 οι συντάξεις κυρίας που είναι πρόβλημα. Υπάρχει μεγαλύτερο πρόβλημα στον ΝΑΤ. Μιλάμε για 10.000 συντάξεις που δεν μπορούν να εκδοθούν. Το νούμερο, αν μου επιτρέπετε, είναι τεράστιο. Είναι τεράστιο. Και δείχνει και το μέγεθος του προβλήματος, έτσι. Βεβαίως. Όπως είναι το μεγάλο πρόβλημα, το μέγεθος του προβλήματος συντάξεις, θα ήθελα να πω ότι η προβοκάτσια η οποία στήθηκε, όπως ανέφερα πριν, από το Υπουργείο και από τον πρόεδρο του ΝΑΤ, κατέπεσε ως, σαν γυάλινος πύργος. Αποκαλύφθηκε ότι ουδέποτε είχαν σταλεί οι 444 φάκελοι στο δικό μας υποκατάστημα σήμερα ΕΦΚΑ. Παραμένουμε έως και σήμερα στο ΝΑΤ, διότι υπάρχουν προβλήματα. Αναφέρθηκε ο Υπουργός ότι το Σεπτέμβριο εκδόθηκε μία διευκρινιστική υπουργική απόφαση, σε νόμο τον οποίο πέρασε, γνωρίζοντας ότι υπάρχει πρόβλημα οι συγκεκριμένες περιπτώσεις. Και έπρεπε λοιπόν να υπάρξει μια υπουργική απόφαση να διευκολύνει κάποιες καταστάσεις. Όταν βγαίνει ένας νόμος, απαραίτητη προϋπόθεση είναι να βγει εγκύκλιος, διευκρινιστική εγκύκλιος. Εκεί έρχεται η εγκύκλιος και λέει πώς θα εφαρμόσουμε το νόμο. Θα ήθελα να σας πω ότι επειδή αφορούν οι συντάξεις του 16, όπως θυμάστε, το ποσό της σύνταξης με την προηγούμενη κυβέρνηση ανερχόταν στο 50%. Και μετά τον Οκτώβριο του 19 έγινε αναπροσαρμογή στο 70. Άρα, έστω και σε αυτό το κομμάτι, πέρα τις ελλείψεις που υπάρχουν, θα πρέπει να βγει μια διευκρινιστική εγκύκλωση τι ποσό θα αποδώσουμε. Για να αποδώσουμε όμως εμείς αυτό το ποσό, θα πρέπει να έχουμε αποδοχές. Θα ήθελα να σας πω ότι το λογισμικό το οποίο υπάρχει και αφορά τους συνταξιούχους του ΝΑΤ δεν βρίσκονται στις δομές του ΕΦΚΑ. Μέχρι και σήμερα, το ολοκληρωμένο πληροφοριακό σύστημα που είναι καταγεγραμμένη η συνταξιούχη του ΝΑΤ βρίσκεται εντός του ΝΑΤ. Εμείς δεν έχουμε καμία εικόνα τι παίρνει κάποιος συνταξιούχος του ΝΑΤ. Παρ' όλα αυτά, σας ζητείτε να εκδώσετε τις συντάξεις του ΝΑΤ. Ναι. Να πάρετε τους όποιους φακέλους και να προχωρήσετε στην έκδοση των όποιων συντάξεων. Έτσι. Οι οποίοι δεν έχουν έρθει ακόμα. Οι φάκελοι δεν έχουν έρθει. Προκαλεί εντύπωση το γεγονός. Με ρωτήσατε και δεν το ολοκλήρωσα. Οι συνταξιούχοι του ΝΑΤ ανέρχονται στις 60.000 πανελλαδικά. Θα ήθελα να σας πω ότι μόνο η Β' Διεύθυνση Πειραιά εκδίδει συντάξεις ΝΑΤ που αφορούν. Η διεύθυνση στην οποία υπάγεται στη διεύθυνση. Βεβαίως. Από τις 60.000 λοιπόν συνταξιούχους του ΝΑΤ έχουν γίνει επαναπολογισμός μόνο οι 50.000. Οι άλλες 10.000 έχουν προβλήματα. Τι προβλήματα? Δεν αναφέρονται μέσα το σύνολο των αποδοχών και με ποιο τρόπο εκδόθηκαν οι συνταξιοδοτικές αποφάσεις από τον ΝΑΤ. Συγγνώμη, πώς γίνεται να εκδοθεί μια σύνταξη χωρίς να φαίνεται το σύνολο των αποδοχών? Αυτό θέλω να μας το πούνε. Από τον ΝΑΤ. Θέλω να μας το Γιατί πούνε, τώρα σας ζήτησαν να επανυπολογίσετε συντάξεις, οι οποίες μπορεί να έχουν βγει και με παράτυπο, ας πούμε, παράνομο τρόπο, τέλος περίεργο τρόπο, να μην το χαρακτηρίσουμε. Προκαλεί εντύπωση. Αυτό είναι υπόθεση που θα πρέπει να επιληφθεί κάποιο αρμόδιο όργανο. Δεν είναι τόσο απλό. Το ότι το καταγγέλλεται είναι πολύ σημαντικό. Το ότι βγήκε επίσημα χθες και καταγγέλθηκε είναι επίσης πολύ σημαντικό. Αλλά τα επόμενα βήματα δεν είναι μία-δύο, είναι 10.000 συντάξεις. Δηλαδή, τι θα γίνουν αυτοί οι άνθρωποι? Θα τους κοπεί η σύνταξη? Προφανώς δεν ευθύνονται για το γεγονός ότι πήραν μία σύνταξη. Αλλά το θέμα είναι με τι όρους δόθηκε. Ακριβώς. Επειδή στο εμπορικό ναυτικό, γιατί είναι οι ασφαλισμένοι στο ΝΑΤ, υπήρχαν κάποιες ειδικότητες οι οποίες καταργηθήκανε. Ναι. Και στο παρελθόν, όχι τώρα. Ναι, ναι, ναι. Τότε το Ταμείο θεώρησε να περάσει κάποιες ευνοϊκές διατάξεις για κάποιες κατηγορίες, στις οποίες θέλουν να μας πούνε και εμάς ποιοι είναι αυτοί, πώς βγήκανε, αντί για 15 ετία ή 20 ετία, με λιγότερα χρόνια. Με λιγότερα και από 15?
Ακριβώς. Μπορεί να βγει κάποιος στη σύνταξη με λιγότερα από. Υπήρχαν κάποιες ειδικές διατάξεις, τις οποίες. Τους επέτρεπε ο νόμος, δηλαδή. Ναι, θέλουμε όμως να δούμε αν θα υπάρχουν καινούργια πράγματα. Μας έδωσε ο κύριος Υπουργός, τον οποίο εμείς οπωσδήποτε του ζητούμε να ανακαλέσει όλα τα συκοφαντικά, όλες τις συκοφαντικές ύβρες που απέφθηνε απέναντι στους εργαζόμενους, να ζητήσει συγγνώμη και να σταματήσει να δημιουργεί ένα πολεμικό κλίμα μεταξύ εργαζομένων και κοινωνίας. Εμείς ως εργαζόμενοι δεν έχουμε μόνο το ρόλο του εργαζόμενου, έχουμε το ρόλο και του ασφαλισμένου, του εργαζόμενου, αλλά και του υποψήφιου συνταξιούχου. Και θέλω να σας πω ότι όλοι οι εργαζόμενοι στον ΕΦΚΑ δίνουν χρήματα από την τσέπη τους προκειμένου να αγοράσουμε τόνερ για να βγάλουμε τις συντάξεις. Και δεν είναι μόνο συντάξεις, είναι και παροχές, είναι και άλλα αντικείμενα τα οποία έχει ο ΕΦΚΑ. Βάζουμε χρήματα από την τσέπη μας. Και οι εκκρεμότητες παραμένουν. Οι εκκρεμότητες παραμένουν, οι συντάξεις εκδίδονται, αλλά δεν εκδίδονται στο βαθμό και στον αριθμό που πρέπει να εκδίδονται. Αυτό φταίνε οι υπολογιστές οι οποίοι έχουν οι συνάδελφοι, οι οποίοι είναι υπολογιστές του 2000, δεν μπορούν να ανταπεξέλθουν στα σύγχρονα λογισμικά. Υπάρχει έλλειψη πλατφόρμας, δεν έχουν εξυγχρονίσει και τις πλατφόρμες, δεν έχουν περάσει μέσα τους νόμους οι οποίοι ψηφίζουν, γιατί εμείς οι εργαζόμενοι ούτε διοικούμε ούτε νομοθετούμε. Οι κύριοι πολιτικοί και διοικούν και νομοθετούν. Όλοι αυτές λοιπόν τις διατάξεις που πρέπει να υπάρχουν μέσα στις πλατφόρμες δεν τις έχουν ολοκληρώσει. Πόσοι άνθρωποι από τον ΕΦΚΑ δραστηριοποιούνται στον τομέα της απονομής συντάξεων? Είναι ένας κρίκος. Λέμε για τους συναδέλφους οι οποίοι είναι οι λεγόμενοι εισηγητές. Πανελλαδικά είναι γύρω στους 550 με 600 συναδέλφους. Φτάνουν, αρκούν? Όχι. Πόσοι θα έπρεπε να είναι για να λειτουργεί ομαλά το σύστημα? Το σύστημα δεν είναι μόνο το ανθρώπινο δυναμικό που πρέπει οπωσδήποτε, πρέπει και είτε έχουμε πρόβλημα, δεν έχουμε υπολογιστές οι οποίοι δεν ανταποκρίνονται. Ας υποθέσουμε ότι εν μία νυχτή βρίσκουμε τους υπολογιστές και αύριο το πρωί τους έχουμε. Πόσους εργαζόμενους θα έπρεπε να μπορεί να έχει στη διάθεση του ΕΦΚΑ να τους αξιοποιήσει σε αυτό το πεδίο, έτσι ώστε να ομαλοποιηθεί έστω και σταδιακά αυτή η κατάσταση? Από τη στιγμή που έχει τώρα γύρω στους 600. Επαναλαμβάνω. Οι χίλιοι φτάνουν. Οι χίλιοι θα μπορέσουμε να ανταπεξέλθουμε στην έκδοση των συντάξεων, αλλά επαναλαμβάνω. Και σήμερα οι συνάδελφοι που εκδίδουν συντάξεις δεν κολλησιεργούν λόγω ότι δεν εργάζεται ο συνάδελφος. Για να βγάλουμε μία απόφαση, λόγω συστήματος μπορεί να μας καθυστερήσει και μία και δύο μέρες. Είναι θέμα συστήματος. Όλο αυτό πάει πίσω από τη διαδικασία. Βεβαίως, βεβαίως. Ποιες είναι οι συντάξεις που έχουν μεγαλύτερο πρόβλημα? Με τη διαδοχή. Η διαδοχή. Φυσικά και τώρα με τα άλλα ταμεία, τα οποία έχουμε τον ΟΓΑ και τους ελεύθερους επαγγελματίες και τον ΑΕΔ, εκεί υπάρχει η οφειλή που πρέπει να διευκρινίζεται. Και... Το όριο δηλαδή στα 20.000 ακριβώς, και λοιπά, το υπερβαίνουν ποσό και λοιπά. Εκεί. Εμείς είμαστε δημόσιοι λειτουργοί, βάζουμε μια υπογραφή και είμαστε και υπόλογοι. Δεν είμαστε, όπως βγάζει ο κύριος Υπουργός, μια ανακοίνωση πάρτε προκαταβολή και τελικά έστω και η προκαταβολή δεν ήταν νόμιμη, διότι δεν δικαιώτησαν και γνωρίζουμε πολύ καλά ότι αναζητείτε τώρα να πάρουν πίσω τα χρήματα αυτά. Αυτό που αναδείξαμε και εμείς στην εκπομπή την περασμένη εβδομάδα, το θέμα με τις προκαταβολές συντάξεων, είναι υπαρκτό. Πραγματικό. Είναι υπαρκτό. Πήρανε συντάξεις, είχαν τα 15 χρόνια κατά των ετών και την ηλικία, αλλά υπήρχε πρόβλημα ότι δεν είχαν πληρωθεί οι ασφαλιστικές εισφορές όσο όφιλε και είχαν. Και του βγήκε εκ των υστέρων αυτό. Έγινε. Αλλά τις προκαταβολές τις είχαν πάρει. Βεβαίως. Και τώρα πώς θα αναζητηθούν αυτά τα χρήματα? Αυτά θα μας τα πει ο κύριος Υπουργός. Να το πρόβλημα. Βεβαίως. Να μας το πει ο κύριος Υπουργός αυτό και να μας πει, γιατί είπε ότι είναι ευαίσθητος απέναντι στην κοινωνία. Θα ήθελα να ρωτήσω. Από το Γενάρη του 2015 θα αναφερθώ για τη συγκεκριμένη περίπτωση για τις θανάτου. Από Γενάρη του 2015 δεν εκδίδονται επικουρικές συντάξεις απονομής θανάτου. Εκεί δεν υπάρχει ευαισθησία. Τι είναι χιλιάδες. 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 Από το 2016 που έπρεπε να βγει διευκρινιστικός νόμος για τους 444 και όχι μόνο. Δεν υπήρχε, δηλαδή η ευαισθησία σε πόσο χρονικό διάστημα ενεργοποιείται και μας εγκαλεί εμάς σε κάτι το οποίο δεν το είχαμε στα χέρια μας να κάνουμε κάτι το οποίο δεν το έχουμε. Σας κατηγόρησε και θέλω να κλείσουμε με αυτό. Σας κατηγόρησε ακόμα και για το ότι δεν αρνηθήκατε να παραλάβετε φακέλους. Και
τελικά από, από το διάλογο που έγινε ανάμεσα σε εσάς τους εργαζόμενους και στον πρόεδρο του ΕΦΚΑ, τον πρόεδρο του ΝΑΤ, προκύπτει ότι ουδέποτε προσκομίστηκαν φάκελοι για να πρωτοκολληθούν. Ακριβώς. Καταρχήν, θέλω να πω ότι οι υπηρεσίες δεν λειτουργούν, οι δημόσιες υπηρεσίες με πρόσωπο, λειτουργούν με τις διοικήσεις τους, με τους γενικούς διευθυντές. Υπάρχει μια ιεραρχία. Δεν κάνει ο κάθε υπάλληλος ό,τι θέλει. Λοιπόν, όπως πολύ σωστά είπε ο κύριος πρόεδρος του ΝΑΤ, όπως σας είπα πριν, κατέρευσε σε γάρκινος πύργος η προβοκάτσια που μας πήγαν να μας κάνουν, ουδέποτε ήρθαν οι φάκελοι αυτοί στο υποκατάστημα, στο αρμόδιο υποκατάστημα. Ουδέποτε. Ο ίδιος ο κύριος πρόεδρος με σημερινή του δήλωση είπε, ναι, πρέπει να υπάρχει και εγκύκλιο οδηγία. Έτσι δουλεύει το δημόσιο. Άρα πάμε πάλι πίσω στα αρχικά, να μάθουμε πάλι τα αρχικά, να μάθουμε να βγάζουμε εγκυκλίους για να μπορούν να απονέμονται συντάξεις. Έτσι προβλέπεται. Ένας νόμος, τον οποίο μπορεί να τον διαβάσει κάποιος, μπορεί να τον ερμηνεύσει όπως νομίζει αυτός. Γι' αυτό έρχεται η διευκρινιστική εγκύκλιος, την οποία τη βγάζει στο Υπουργείο, πηγαίνει στους γενικούς διευθυντές και όταν οι υπάλληλοι έχουν και περισσότερες απορίες, βγαίνει δεύτερη ή τρίτη διευκρινιστική εγκύκλιο από το αρμόδιο φορέα. Και λέει πώς θα αντιμετωπίσουμε την κάθε περίπτωση. Να αποσαφινιστεί μια κατάσταση. Βεβαίως, σας είπα. Έτσι. Από το 16 είναι. Δίνανε η προηγούμενη κυβέρνηση, έδινε το 50%. Τι πιστεύετε τώρα, πότε πιστεύετε θα εξομαλυνθεί αυτή η κατάσταση, να δοθούν αυτές οι συντάξεις, κυρίες, και είναι η εκτίμησή σας. Εμείς, στον Πειραιά, ανάφερα τώρα το υποκατάστημα το οποίο είναι αρμόδιο, ακριβώς, υπηρετούν 4 υπάλληλοι για όλη την Ελλάδα για να εκδίδουν συντάξεις του ΝΑΤ. Αν μας έρθουν οι φάκελοι αυτοί, δεν μπορώ να σας πω χρονικό διάστημα, ένα μήνα, τρεις μήνες, αυτό θα εξαρτηθεί την πληρότητα των στοιχείων που θα έχει ο κάθε φάκελος. Αν δεν υπάρχουν στοιχεία, δεν θα μπορέσουμε να εκδώσουμε. Αν έρθουν πλήρες τα στοιχεία, οι αποδοχές που επιβάλλεται για να υπολογίσουμε εμείς τι ποσό θα καταβάλουμε, πιστεύουμε, επειδή οι συνάδελφοι έχουν και μία ευαισθησία, επαναλαμβάνω, όταν είναι πλήρη οι φάκελοι, σε τρεις μήνες θα έχουν εκδοθεί. Και επαναλαμβάνω, θα ήθελα να πω και μια διευκρίνηση, δεν υποστηρίζεται αυτή η εφαρμογή ηλεκτρονικά. Το πιθανότερο είναι οι συνάδελφοι να τα κάνουν χειρόγραφα. Χειρόγραφα λοιπόν, αφού δεν υπάρχει ηλεκτρονική υποστηρίξη. Η ευαισθησία λοιπόν από το Υπουργείο να φτιάξει και αυτή την πλατφόρμα δεν την είδαμε. Μακάρι να ευαισθητοποιηθούν όλοι οι φορείς. Είναι κρίσιμα αυτά τα ζητήματα. Σε συνταξιούχους κατά βάση απευθυνόμαστε. Βεβαίως. Πραγματικά ταλαιπωρούνται και όχι μόνο για περιπτώσεις συντάξεων χειρίας, αλλά γενικότερα. Εμείς, κύριε Αντωνακάκη, δεσμευόμαστε να είμαστε εδώ με ανοιχτό το βήμα προς εσάς για το οτιδήποτε προκύψει από εδώ και πέρα. Να ενημερώσουμε πρώτα απ' όλα για να βοηθήσουμε μια κατάσταση έτσι ώστε να απεγκλωβιστεί μια διαδικασία και να μπορούν πλέον οι συνταξιούχοι να καρπώνονται τη σύνταξή τους χωρίς ταλαιπωρία. Εγώ κλείνοντας. Αν μπορώ να πω μια κουβέντα, θα παρακαλέσω τον Υπουργό, τον εκπρόσωπο τύπου του ΕΦΚΑ, να προσέχουν όταν έχουν δημόσιο λόγο και βάλουν εναντίον των εργαζομένων, διότι έχουμε φαινόμενα στα υποκαταστήματα που μπαίνουν οι πολίτες και έχουμε επεισόδια, έχουμε τραυματισμούς και αν συνεχιστεί αυτή η κατάσταση εμείς θα αναγκαστούμε να απευθυνθούμε κι αλλού. Δημιουργείται ένα πολεμικό κλίμα. Καλούμε καταρχήν τον Υπουργό να ζητήσει ένα συγγνώμη από όλους τους εργαζομένους του ΕΦΚΑ για τα σκοφαντικά που είπαν την Παρασκευή και από τον κύριο εκπρόσωπο του ΕΦΚΑ και να ομολογηθεί μια κατάσταση. Εμείς είμαστε εργαζόμενοι οι οποίοι εξυπηρετούμε τους πολίτες, είναι ο πατέρας μας, η μητέρα μας, ο ξαδερφός μας, ο αδερφός μας, ο φίλος μας, είμαστε όλοι μια οικογένεια. Δεν διαχωρίζουμε εμείς κανένα. Είμαστε ταγμένοι να εργαζόμαστε για την κοινωνική ασφάλιση και για τους πολίτες. Ας ελπίσουμε λοιπόν να ομαλοποιηθεί η κατάσταση. Το ευχόμαστε και εμείς. Το συντομότερο δυνατό προς όφελος όλων. Έτσι. Και κυρίως προς όφελος των πολιτών. Κύριε Αντωνακάκη, σας ευχαριστούμε πολύ. Ήταν ο Δημήτρης Αντωνακάκης, ο πρόεδρος της ΠΟΣΕΙΚΑ. Ξανά μαζί λοιπόν, φίλες και φίλοι, να ευχαριστήσουμε τον κύριο Αντωνακάκη για την πολύ στοχευμένη παρέμβασή του. Να τονίσουμε ότι, και να επαναλάβουμε ότι εμείς ζητήσαμε και την άλλη άποψη,
ως οφείλουμε δημοσιογραφικά, και πρέπει να το επισημάνουμε αυτό, πάντα θέλουμε να έχουμε όλες τις απόψεις. Δεν λειτουργούμε, και θα μου επιτρέψεις να κάνω το σχόλιο, δεν λειτουργούμε σαν κάτι άλλους που έχουν καλεσμένους μόνο θεματικούς και δεν βάζουν την απέναντι άποψη εδώ να υπάρχει. Έχω ένα έτσι μήνυμα. Εμείς ζητήσαμε και την άλλη άποψη. Έχουμε και ένα είναι, μήνυμα και εδώ, είναι ανοιχτή. Βεβαίως. Έχουμε ένα μήνυμα, ναι, ναι, που λένε εδώ ότι ο κύριος Χατζηδάκης έχει βγει πάλι το πρωί σε κανάλι, που λέει ακριβώς αυτά που έλεγε την Παρασκευή. Κάνε ένα πρόβλημα. Εμείς καλέσαμε τον κύριο, εμείς καλέσαμε τον κύριο Τσακαρόπουλο. Τι είπαν και οι εργαζόμενοι, αλλά έτσι και ο κύριος διοικητής του ΝΑΤ. Άρα μην ακούτε τον κύριο Χατζηδάκη, θα ακούτε το ενίο διοικητή. Εμείς καλέσαμε. Αυτό πρέπει να το ξεκαθαρίσουμε. Εμείς καλέσαμε τον πρόεδρο του ΝΑΤ. Ακούστε αν θέλετε εμάς. Εμείς λέμε την πραγματικότητα. Φυσικά δεν έχουμε τη δυνατότητα να βγούμε στα κανάλια, δεν μας καλούν, αυτό είναι θέμα δικό τους, των δημοσιογράφων και τα κανάλια. Όμως, αν θέλετε ενημέρωση σωστή, κάθε Τετάρτη και κάθε εβδομάδα που ανεβάζουμε τα βίντεο, τα δικά μας, να μας ακούτε, έχετε τα τηλεφωνά μας, έχετε τα email μας, για να έχετε μια πλήρη ενημέρωση. Εμείς καλέσαμε τον πρόεδρο του ΝΑΤ. Παρακαλώ. Εμείς τον καλέσαμε για να έχει η εκπομπή αυτό που χρειάζεται στην έννοια του πλουραλισμού, για να μπορούμε να έχουμε και την άλλη άποψη. Πολύ ευγενικά. Εμείς και τον κύριο Χατζηδάκη παρακαλέσουμε. Πάντα τον καλούμε. Είναι μόνη, είναι ανοιχτή η πρόσκληση. Όχι, έρχεται ή φοβάται. Δεν ξέρω, είναι ανοιχτή πάντως η πρόσκληση. Επειδή όμως εδώ ο πρωταγωνιστής, κακά τα ψέματα, ήταν ο πρόεδρος του ΝΑΤ, κανονικά, ορθά οφείλαμε να το κάνουμε, ορθά πράξαμε και τον καλέσαμε. Αρνήθηκε πολύ ευγενικά, έκρινε ότι δεν ήταν αυτή η περίοδος κατάλληλη. Δεν το αμφισβητούμε αυτό, δεν το σχολιάζουμε, δεν μας ενοχλεί. Είναι ανοιχτό το βήμα για οποιαδήποτε άλλη παρέμβαση επιθυμεί να κάνει. Μπορεί την επόμενη εβδομάδα να τον έχουμε τον ίδιο καλεσμένο. Δεν μας ενοχλεί καθόλου, το αντίθετο. Είμαστε εδώ για να ακούμε όλες τις απόψεις. Όμως πρέπει να παραθέτουμε και τα γεγονότα. Και τα γεγονότα έχουν έτσι όπως σας τα περιγράψαμε. Δεν μπορεί να τα αμφισβητήσει κανένας. Μα είναι με ημερομηνίες συγκεκριμένα. Πρώτη παρέμβαση Υπουργού Εργασίας. Δεύτερη παρέμβαση απάντηση των εργαζομένων. Τρίτη παρέμβαση απάντηση στους εργαζόμενους από τον πρόεδρο του ΝΑΤ. Η αλληλουχία των γεγονότων είναι αδιάψευστος μάρτυρας για το τι έχει συμβεί και πού είναι το πρόβλημα, εν πάση περιπτώσει. Έτσι. Το να μεταθέτουμε τις ευθύνες. Είναι πάρα πολύ εύκολο. Να μεταθέτουμε την ευθύνη και να λέμε: α, δεν ευθύνομαι εγώ, ευθύνεται ο εργαζόμενος. Ή ο εργαζόμενος λέει: α, δεν ευθύνομαι εγώ, ευθύνεται ο υπολογιστής. Ή να λέει: δεν ευθύνεται ο υπολογιστής, ευθύνεται ο συνταξίουχος. Δεν είναι έτσι. Το θέμα είναι κάποια στιγμή σε αυτή την πολιτεία κάποιοι να αναλάβουν και τις ευθύνες. Όχι μόνο να τις μεταθέτουν. Να κάνω μια ερώτηση. Παρακαλώ. Γιατί επέλεξε να βγάλει τους 444 συνταξιούχους στον ΝΑΤΟ και δεν μίλησε για τις 10.000. Ποια είναι η γνώμη σου? Δύο πράγματα συμβαίνουν. Ή δεν το ήξερε, που αυτό είναι προβληματικό, να κατέχεις μια τέτοια θέση και αν να μην το γνωρίζεις. Είναι καλύτερα να πας σπίτι του. Και δεν το, αν δεν το γνωρίζεις αυτό το πράγμα, λοιπόν, είναι προβληματικό. Εκεί θέλω να καταλήξω. Ή δεν το ήξερε, ή επειδή μιλάμε για συντάξεις χειρίας, είναι πολύ πιο ευαίσθητο στο κοινωνικό σύνολο αυτό ως έκφραση και το αξιοποιήσει επικοινωνιακά προς αυτή την κατεύθυνση. Λέτε να έχει φτάσει σε αυτό το σημείο. Τι επικοινωνιακά, αφού βλέπετε ό,τι τι και να κάνει. Του γύρισε μπούμεραγκ βέβαια, αλλά ναι. Σε όποια κανάλια να πηγαίνει, τα blog και τα site τα δικά μας, ενημερώνεστε πιο πολλοί κόσμος παρά από τη μέσα μαζικής ενημέρωσης. Άρα εκ των πραγμάτων όλο αυτό που στείνει είναι μια τρύπα στο νερό. Άρα εκ των πραγμάτων και ξαναλέμε πάλι. Η ενημέρωση έχει ταμπέλα. Ενιαίο δείκτης δεξιού. Συνεχίζουμε λοιπόν αφήνοντας στην άκρη όλη αυτή την γκρίνια και τη φασαρία με τις συντάξεις και με το ποιος φταίει για τις συντάξεις και τις καταγγελίες εκατέρωθεν. Θα τα δούμε και μπροστά μας άλλωστε. Να δούμε αν θα μας απαντήσει το έγγραφο. Θέλω να μας απαντήσει για τις 10.000 σε συνταξιούχους του ΝΑΤ που πέρασε διάταξη και είπε δεν θα κάνει πανυπολογισμό. Περιμένω το έγγραφο. Ξέρετε, λοιπόν. Περιμένω το έγγραφο για να το αναδείξουμε εδώ στην εκπομπή. Στην εκπομπή και να το αναδείξουμε και με δελτίο τύπου. Και με δελτίο τύπου για να πούμε ορίστε. Εμείς κάνουμε αυτό που πρέπει να κάνουμε, έτσι. Υπάρχουν και άλλα θέματα όμως με τις συντάξεις. Τα οποία τα ανέδειξε την περασμένη εβδομάδα το δίκτυο, τα ανέδειξε η εκπομπή μας και τώρα τα βρίσκουμε μπροστά μας. Προκαταβολές συντάξεων, φίλες και φίλοι. Ενοχλήθηκε ο υπουργός μας. Ενοχλήθηκε από τις αναφορές. Που δεν ήταν μόνο της εκπομπής μας, οι αναφορές αυτές συνεχίστηκαν τις επόμενες μέρες, μέχρι και από συνδικαλιστές φύλα προσκύμενους στην παράταξή του και στο κόμμα του. Έχουμε αναφορές. Τους έχουν διορίσει και όλα σε θέση. Αλλά η πραγματικότητα δεν μπορεί να κρυφτεί τελικά κάτω από το χάλι της εξώπορτας. Δεν γίνεται.
Ενοχλήθηκε λοιπόν ο κύριος Χατζηδάκης. Χθες, ημέρα Τρίτη, υπήρχε η παρουσίαση του Ταμείου Ανάκαμψης, των κονδυλίων που θα χρηματοδοτήσουν το Υπουργείο Εργασίας μέσω του Ταμείου Ανάκαμψης. Εκεί ρωτήθηκε για το θέμα ο κύριος Χατζηδάκης και είπε: αμάν πια, για 138 περιπτώσεις κάνετε έτσι? Πώς κάνετε έτσι, ενώ έχουμε δώσει προκαταβολή σύνταξη σε 35.000 κόσμο? Όλος τυχαίως ξέχασε να πει ότι ο έλεγχος για αυτές τις 35.000 περιπτώσεις δεν έχει τελειώσει. Ναι. Από ό,τι ξέρω, και διέψευσε με, έχει ξεκινήσει. Για τις 25.000 έχει γίνει έλεγχος, που μένουν άλλες 10-15 περίπου. Γιατί και είναι γύρω στις 40. Για 40. Λοιπόν, άρα... και είναι και οι δύσκολες περιπτώσεις αυτές. Είναι οι περιπτώσεις από ελεύθερους επαγγελματίες που είχαν χρέη και είχαν χρέη πολλά και ίσως να μην έπρεπε να πάρουν προκαταβολή σύνταξης. Και αυτά όλα οι αρμόδιοι υπηρεσιακοί τα γνωρίζουν. Γι' αυτό όταν ακούνε το νούμερο 138. Εκεί στη σταδίου 29, στους πιο κάτω ορόφους, όχι στον 8, στους πιο κάτω, χαμογελάνε. Και εκτιμούν ότι οι συντάξεις αυτές, που, οι προκαταβολές συντάξεων, που μάλλον είναι μαϊμού και δεν έπρεπε να δοθούν, υπερβαίνουν τις 3.000 και σε κάποιες περιπτώσεις υπάρχει εκτίμηση και για 4.000. Θα τα δούμε. Εμείς το είπαμε στην εκπομπή μας και θα ήθελα να πω τρεις λέξεις γι' αυτό. Το είπαμε και στην προηγούμενη εκπομπή, το λέμε και τώρα. Θυμάστε το καλό, το Πάσχα μάλλον, που ψήφισε τη διάταξη αυτή που έλεγε όλοι οι συνταξιούχοι με τα έτη ή 15 ή 30 θα πάρουν 360 ή 384. Ανάλογα, ναι. Ανάλογα. Εμείς είχαμε πει ότι αυτό, με μια αίτηση, είχαμε ότι αυτό είναι λάθος. Γιατί αν κάποιος δεν έχει προϋποθέσεις ταξιοδότηση, δεν μπορούμε να του δώσουμε αναδρομικά 5, 10, 20 και 30 μήνες. Το είχαμε πει εδώ. Εδώ ήρθε η κυβέρνηση και έδωσε τα χρήματα αυτά και εμείς την προηγούμενη φορά είπαμε κάτι απλό. Ότι οι πληροφορίες μας, και ξέρετε κάτι άλλο, ότι δεν πέφτουν έξω οι πληροφορίες, να δούμε. Ως τώρα δεν έχουν πέσει. Εμείς θα κάνουμε έγγραφο. Ουσιαστικά σε επιβεβαίωσε. Απλώς είπε ότι είναι πολύ λίγες. Σε επιβεβαίωσε και έπεσες μέσα. Αλλά 138 περιπτώσεις. Θα ζητάμε πόσοι είναι αυτοί, σε πόσους έχει γίνει έλεγχος. Σε πόσους έχει γίνει έλεγχος. Έτσι. Και τι θα κάνει σε αυτούς, εμείς κατά τη γνώμη είναι 4.500. Το είπε και αυτό. Τι θα κάνει... Το είπε και αυτό. Ξέχασα. Φίλες και φίλοι, το είπε και αυτό. Απάντησε λέγοντας ότι πώς κάνετε έτσι για αυτές τις 138 περιπτώσεις. Άλλωστε, τα λεφτά αυτά θα τα πάρουμε όλα πίσω. Από πού? Δεν είπε το πού. Αλλά είπε θα τα πάρουμε όλα να πίσω. Να σας πούμε τι λέει η διάταξη. Η διάταξη λέει ότι θα πάει στην εφορία και θα πάρει αχρεωτήσεις στους καταβληθέντα που σε αυτούς που δεν έχουν να φάνε. Αν από αυτούς έχουν ένα σπίτι, είχαμε πει τη φράση ότι θα χάσουν και το κεραμίδι, αν θυμάστε. Αυτό κάναμε. Πώς δίνετε χρήματα σε κάποιον συνταξιούχο που υπέβαλε τη ταξιδότηση και δεν έχει προϋποθέσεις? Δεν έχει την ευθύνη ο συνταξιούχος. Την ευθύνη την έχετε εσείς να ελέγξετε. Και πρέπει να σας πω ότι η άποψη δική μας και η ενημέρωση ότι στο σύνολο των αιτήσεων το 15% είναι απορριπτικές. Mm-hmm. Είναι χρόνια αυτό. Όσοι κάνουν έτσι εδώ και 30 χρόνια που ασχολούμαι με την κοινωνική ασφάλιση, 40 μάλλον, είναι ένα, τα είναι 30 ένα... ήμουν εργαζόμενος και εδώ είμαι πρόεδρος του Ελληνικού Δικτύου Συνταξιούχων. Είναι ένα ποσοστό, ναι, σταθερό. Άρα αυτό δεν αλλάζει. Άρα εμείς δεν κάνουμε αντιπολίτευση για την αντιπολίτευση. Εμείς λέμε πώς δώσατε, κάθε χρόνο τη δουλειά μας, 222 εκατομμύρια 500.000 σε συνταξιούχους που δεν έχουν προϋποθέσεις. Εσείς δεν έχετε την ευθύνη. Εσείς δεν πληρώσετε τη διάταξη. Δεν ψήφισατε τη διάταξη. Άρα εσείς. Μάλλον την ευθύνη την έχουν οι εργαζόμενοι του ΕΦΚΑ την έχουν ευθύνη. Πάλι. Και σε αυτό. Και σε αυτό φταίει ο εργαζόμενος, κύριε Χατζηδάκη. Μάλλον. Τελικά. Δεν φταίει ο Χατζηδάκης. Τελικά. Ο Μητσοτάκης φταίει. Απλά λέμε την πραγματικότητα. Ο Μητσοτάκης δεν διόρισε. Εσείς ένας βουλευτής όπως είναι όλοι οι άλλοι. Εκλεγμένος είναι μόνο ο κύριος Πρωθυπουργός. Τον κύριο Πρωθυπουργό τον ρίχνει ο λαός. Ενώ εσάς σας αλλάζει ο Πρωθυπουργός, κύριε Χατζηδάκη. Άρα είστε ένας διορισμένος που έχετε λάβει εντολή να διαλύσετε τη δημόσια κοινωνική ασφάλιση. Είμαστε οι μόνοι που το λέμε. Είμαστε οι μόνοι σύλλογοι συνταξιούχων, προσέξτε, που ασχολούμαστε πραγματικά με τους συνταξιούχους και με την ασφάλιση. Πέστε μου ένα σύλλογο συνταξιούχων να έχουν βγάλει μια ανακοίνωση. Λοιπόν, κατά όλα αυτά που λέμε κάθε μέρα. Ανακοίνωση όμως έβγαλε χτες, και πρέπει να το πούμε, για το ζήτημα με τους εργαζόμενους και τον ΑΤ, έβγαλε ο ΣΥΡΙΖΑ. Και ξέρεις τι είπε? 59 βουλευτές απίφθηναν ερώτηση στη Βουλή και στέλνουν τον κύριο Χατζηδάκη στη Βουλή να δώσει εξηγήσεις. Να πάει στη Βουλή να τα πει αυτά.
Αυτό είναι. Να πάει στη Βουλή. Είναι συγχαρητήρια στο ΣΥΡΙΖΑ. Να κατηγορήσει. Να πάει στη Βουλή, στη Βουλή να καταγγείλει και να φέρει και τα στοιχεία. Και ένα από τα ερωτήματα που θέτουν είναι να προσκομίσει στη Βουλή ο κύριος Χατζηδάκης το έγγραφο που φαίνεται ο αριθμός πρωτοκόλλου. Αυτό που λέμε εδώ πέρα. Φέρτε, του λένε στη Βουλή το έγγραφο. Πού είναι οι συντάξεις που πρωτοκολλήθηκαν και έπρεπε να τις δουλέψουν οι εργαζόμενοι για να τις απονείμουν. Άρα, κυρία Ξενογεννακοπού, πάει καλά τώρα. Δεν ξέρω αν πάει καλά ή όχι, αλλά σε αυτό το θέμα δεν καλείται σε εμάς ο κύριος Χατζηδάκης να απαντήσει. Να απαντήσει στον ελληνικό λαό, στο κοινοβούλιο. Θέλουμε να απαντήσει και σε εμάς τους συνταξιούχους. Θέλουμε, Βασίλη, και σε εμάς να απαντήσει. Στα πολιτικά κόμματα είναι δικά τους δουλειά και καλά κάνουν. Σωστά. Τα κόμματα. Δικαίωμά τους. Άλλο πράγμα. Σωστά. Και έχουμε πει επανειλημμένως ότι εμείς δεν έχουμε πολιτικές ταμπέλες. Το ψηφοδέλτιό μας είναι ενιαίο. Δεν έχουμε κόμματα, γι' αυτό και άλλωστε γράφουμε την πραγματικότητα. Γι' αυτό άλλωστε λέμε εδώ κάθε Τετάρτη την πραγματικότητα, παύλα αλήθεια. Δεν θέλει αλήθεια. Πάμε πραγματικότητα. Θέλει. Ό,τι θέλει ο Βασίλης. Πάμε λοιπόν σε ένα άλλο θέμα. Να πω κάτι άλλο. Μπορούμε να πάμε και κοντά στο Βασίλη. Στην τέταρτη εξουσία. Λοιπόν, πάμε λοιπόν σε ένα άλλο, για να πάμε προς το φινάλε της εκπομπής, φίλες και φίλοι, που πάλι βγήκε χθες από τον κύριο Χατζηδάκη. Τι γίνεται με τις απονομές των συντάξεων. Εκτίμηση. Θα δούμε, λέει, θετικά βήματα το πρώτο εξάμηνο του 22. Εγώ θυμάμαι. Το πρώτο εξάμηνο του 22. Εγώ θυμάμαι ότι όταν πέρναγε ο νόμος ο εργασιακός το καλοκαίρι και γινόταν ο κακός χαμός και πέρναγε και η διάταξη με τους λογιστές και τους δικηγόρους, λέγαμε μέχρι τέλους του έτους πήραμε ανάσα. Από φθινόπωρο και μετά πετάμε. Όχι, τώρα ακόμα δεν έχει ξεκινήσει η διαδικασία και πάμε για πρώτο εξάμηνο του 22. 3 Δεκέμβρη δικάζουμε, έτσι. Λοιπόν, βέβαια, πρόσεξε τώρα. Πρόσεξε τώρα. Στην απάντησή του. Στην απάντησή του υπουργός είπε, παραδέχτηκε ότι όταν ανέλαβα, λέει, είχα 155.000 κύριες σε κρεμότητα, τώρα έχω 129. Έχουν γίνει, λέει, κάποια βήματα. Αν θεωρείτε αυτό επιτυχία, μετά από 10 μήνες, αν δεν είχε να κάνουμε υπομονή 20 μήνες για να έχουμε πέσει στις 110.000. 685 ορισμένου χρόνου, αν δεν τους είχε διώξει αυτούς, σήμερα θα μιλάγαμε κάτω από 50.000. Δεν το θέλει, δεν το ήθελε για να διαλύσει τη δημόσια κοινωνική ασφάλιση. Και οι δικηγόροι και οι λογιστές. Και οι δικηγόροι και οι λογιστές που ακόμα τους περιμένουμε να έρθουν. Α, όλο και πιο πίσω. Υποτίθεται ότι τώρα τέλος Σεπτεμβρίου ή αρχές Οκτώβρη θα τελειώσει. 13 ο μήνας ακόμα δεν έχει τελειώσει. Δικάζουμε, έτσι. Πάμε για Νοέμβριο να ξεκινήσουμε τη διαδικασία. 3 Δεκέμβρη δικάζουμε στο ΣΤΕ. Το ενιαίο δίκτυο πήγε τη διάταξη αυτή. Είναι παράνομη. Η σύνταξη βγαίνει από δημοσίους υπαλλήλους. Το λέει το Σύνταγμα. Θα με θυμηθείτε ότι θα κερδίσουμε και αυτή τη μάχη των δικαστηρίων, γιατί έχουμε πει. Έχουμε οι αγώνες, η ενημέρωση και η δικαιοσύνη. Γιατί κοιτάξτε, μην ξεχνάτε και την ενημέρωση. Έχει είναι τη σημασία της, έτσι. Οι αγώνες και τα δικαστήρια και η ενημέρωση είναι μεγάλο θέμα. Έχει σημασία ο κόσμος να μαθαίνει την πραγματικότητα. Έχει σημασία. Γιατί έχουμε επενδύσει στην ενημέρωση. Γιατί πολλές φορές η πραγματικότητα. Σωστό, κύριε Νίκο, έκανα λάθος. Περνάει μέσα από ένα κάτω. Ο κύριο Νίκο τη λέει ότι είναι σωστό αυτό που λέει. Έτσι, έτσι. Άνθρωπος της ενημέρωσης. Δικός μας άνθρωπος. Έτσι. Και τι λέμε, τα τηλέφωνά μας είναι εκεί, τα email μας είναι εκεί. Σας παρακαλώ, δυναμώστε μας. Γίνετε μέλη μας. Γινόμαστε δυνατοί. Πώς να το κάνουμε? Όσο πιο πολλά μέλη έχουμε, τόσο δυναμώνουμε σε όλα τα σημεία. Έτσι. Φίλες και φίλοι, με αυτό το αισιόδοξο μήνυμα του Προέδρου μας εδώ, του Νίκου του Χατζόπουλου, θα σας αποχαιρετήσουμε. Η ώρα των συνταξιούχων για αυτή τη βδομάδα έφτασε στο τέλος της. Ραντεβού. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθείτε. Ραντεβού την επόμενη Τετάρτη. Όπως πάντα, στην καθιερωμένη μας ώρα. Βλέπουμε, Βασίλη, ότι είναι πάρα πολλοί κόσμος που μας παρακολουθεί τώρα τελευταία. Είναι χαρά μας, είναι τιμή μας και πλέον είναι και καθήκον μας να ενημερώνουμε. Πάντως η ενημέρωση αυτούς τους πολίτες. Και όχι κάθε μόνο. Κάθε Τετάρτη θα δούμε πώς θα κάνουμε το στούντιο εδώ, κάτι θα γίνει, κάτι καλό για μας. Για να είναι και απευθείας ο καλεσμένος, να κάνουμε διάλογο. Θα βγάζουμε και ένα συνταξιούχο από εσάς σιγά σιγά στην πορεία. Έχουμε σχέδια, εν πάση περιπτώσει. Μην αποκαλύπτεις τα σχέδια. Θα προχωρήσουμε. Έχουμε σχέδια, μην τα αποκαλύπτεις. Βήμα-βήμα. Άφηνε λίγο την έκπληξη. Και εμείς δώσουμε την έκπληξη. Είμαστε κάτω από πολιτικές ταμπέλες. Είναι η πραγματικότητα. Αυτό έλειπε. Φίλες και φίλοι, η ώρα των συνταξιούχων ολοκληρώθηκε. Να είστε όλοι καλά. Καλημέρα. Και υγεία σε όλους σας.